Λοιπόν, γεια σας. Στο σημερινό βίντεο θα ξαναπαίξουμε Startor, διότι πήγα και πήρα από τους κωδικούς, γιατί κάπου έχει εκπώνει και αυτά, κάποια πράγματα. Τους κωδικούς που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε για να πάρετε τα πράγματα, θα σας τους έχω από κάτω στην περιγραφή, ώστε να πάτε να τους πατήσετε και να πάρετε και εσείς τα δράκια που έχει. Τα δράκια που έχει θα τα ανοίξουμε τώρα, διότι είναι μέσα στη σουίτα. Να, είναι αυτά εδώ, θα τα δούμε ένα μετά, και αυτά. Λοιπόν, είναι αυτή εδώ η μπλε η τσάντα, αυτό το φόρεμα, αυτό το, αυτή την ζακετά, ναι, γιατί μου εμφανίστηκε αυτό, αυτό το φόρεμα, αυτά τα παπούτσια με γκέτες, η τσάντα, αυτό που θα το βάλουμε μάλλον στον τοίχο, γιατί δεν ξέρω τι είναι. Α, όχι, τι είναι. Στη δουλάπα μπαίνει. Τέλος πάντων. Μετά αυτή η τσάντα. Αυτά εδώ τα παπούτσια. Αυτά εδώ τα παπούτσια. Αυτά είναι όλα τα δωράκια που μπορείτε να κερδίσετε από τους κωδικούς. Δεν πιστεύω ότι είναι λίγα. Είναι αρκετά. Ωραία. Ναι. Αυτά τώρα μπορούσα να βρω. Δεν μπορούσα να βρω κάτι άλλο. Και θα πρέπει να περάσουμε levels. Έχω σκεφτεί διάφορους τρόπους πώς να στέλνω δώρα και τέτοια σε αυτήν εδώ τη σουίτα. Αλλά πρέπει να πάω επίπεδο 11 σε μια άλλη μου σουίτα. Μέχρι να πάω, ναι. Πάμε εδώ πέρα να τα κάνουμε όλα αυτά. Διάλεξε ένα χτένισμα από το σαλόνι μορφιάς και αποθήκευσε. Ωραία, είμαστε σε σαλόνι μορφιάς και είχα φτιάξει την κούκλα την προηγούμενη φορά. Τώρα, δεν θυμάμαι αν την είχαμε φτιάξει μαζί. Καθίστε λίγο. Να φτιάξω την οθόνη. Ωραία, να τη φτιάξουμε. Εδώ έχουμε αυτά. Νομίζω ότι είχαμε κάνει αυτή την προηγούμενη φορά, μόνο που ξέχασα να το αποθηκεύσω. Θέλω να πάρω και κραγιόν. Συγγνώμη. Να βάλουμε εδώ τη μάσκα. Να έχουμε και κραγιόν. Αλλά δεν έχουμε. Να αλλάξουμε το πρόσωπό της. Πώς αλλάζουμε το πρόσωπο? Τέλος πάντων, αποθήκευση. Πώς αλλάζουμε το πρόσωπο? Πήραμε και αυτό. Λοιπόν, αυτό που θέλω. Εδώ, στο σαλόνι μορφιάς λογικά πάω, αλλά σώμα και πρόσωπο. Λοιπόν, τα φρύδια πρέπει να τα αλλάξουμε οπωσδήποτε. Είναι τα πιο χαλιά φρύδια. Ωραία. Θα βάλουμε κάποια ωραία. Αυτά. Όχι, όχι. Έτσι. Έτσι. Όχι, όχι πολύ έντονα.
Μέχρι να... Ναι. Και σώμα... Οι μύτοι πιστεύουν εκεί. Λίγο πιο σκουρόχρονο. Εκεί. Σαν πρισμένη. Όχι και τελείως. Εκεί. Φαντάζεστε. Να ήταν έτσι. Όχι, εντάξει. Άρα. Συγγνώμη. Απλά γύρω μου μιλάνε. Και δεν με λέει αυτό. Τέλος πάντων. Έκανε και αποθήκευση. Και από ό,τι είδα εδώ πέρα. Πήραμε αυτά εδώ. Ναι. Ωραία. Και τώρα πάμε εδώ. Το spotlight. Συγγνώμη για ό,τι ακούτε. Ωραία. Το κάνουμε και αυτό. Ωραία. Εδώ πέρα απλά έπρεπε να επισκεφτεί μια starter. Έτσι το οροφτέρω και καλά. Για να δούμε εδώ τώρα. Πρώτες εντυπώσεις. Καλά, εντάξει, άντε να το κάνουμε να τελειώνουμε. Για να πάμε σε άλλο. Σαλόνι ομορφιάς. 2 είδα το σαλόνι ομορφιάς. Ναι. Ήταν μπλε. Ήταν μπλε πριν. Δεν πειράζει, πάνε καλύτερα. Νομίζω στην άλλη μου σουίτα ήταν μπλε. Τώρα σε αυτή δεν ξέρω τι χρώμα ήταν. Εδώ αποθήκευση. Δεν πιστεύω να κάνουμε τίποτα, όχι. Κάνουμε μαλλιά. Και όντως τώρα μυαλά πουλά. Αυτό θα ήθελα. Δεν μου άρεσε. Ωραία, θα τις βάλω αυτά. Ωραία. Όχι. Ωραία. Μετά είναι μακιγιάζ. Τις βάλουμε και πούδρα. Πείτε έτσι και καλά, εντάξει. Δεν πρόκειται να το αφήσουμε έτσι. Αν το δείξετε. Ωραία. Τώρα βάζουμε όλο το μακιγιάζ. Παίρνουμε το μάσκαρα. Άριστα. Το αποθηκεύσαμε. Και... Συγγνώμη για ό,τι ακούτε όμως. 1000 συγγνώμη. Απλά... Ναι. Να βλέπετε κάτω το description. Πού είναι τα γήπεδα του Ελαιώνα, του Παπαδόπουλου? Ωραία, πήραμε και αυτή τη φούστα. Θα δεις. Ναι. Στο γήπεδο 1 έπαιξε δυνατή τώρα. Στο γήπεδο 1. Ωραία. Άρα πάμε στο σχέδιο.
Πρώτα τι σχέδιο φτιάχνω. Σχεδίασα ένα κομμάτι στα αρμόδα, εσωτερικό μαλλιά, κοσμήματα. Μόδα. Μια ώρα, μισή ώρα και μισή. Μόδα. Start. Θα κάνουμε και μια ιδέα, ας πούμε, αυτό το φόρμα. Πείτε αυτό. Χάλια, αλλά ένα παιδί. Τέλος αυτό. Εσωτερικό. Αυτό το κορνίζα, μόριζα. Τέλος. Μετά είναι μαλλιά. Και μετά νομίζω... όχι το μόδα, πώς λέγεται. Κοσμήματα. Τα κοσμήματα μ' αρέσουν. Τα κοσμήματα μ' αρέσουν εμένα προσωπικά. Τελειώνουμε και αυτή την εργασία και θα κλείσουμε το βίντεο γιατί μπορεί να κάνω μέχρι 15 λεπτά βίντεο. Και δεν τρεπόμαι να τα πω. Ωραία, εγώ σκυλοβαριέμαι να φτιάχνω. Να φτιάχνω ρούχα. Και πάντα είναι μια πατατουλίτσα και δεν φτιάχνω τι καλά. Πείτε κόκκινο, ας πούμε, έτοιμο. Τέλος. Βάλω το εδώ ή εδώ. Λοιπόν, νομίζω ότι... α, ναι, και τα κοσμήματα. Σκουλαρίκια θέλω. Αυτά. Θα κάνουμε πάρα πολύ. Έτσι, επόμενα. Και έτσι. Πήραμε και γυαλιά και PowerPoints. Ωραία. Νέο κατάστημα. Οκ, δεν πήρα. Clubs. Εντάξει, τώρα μπορώ καλύτερα να αγοράζω αυτά που θέλω. Ωραία. Στο Star Plaza 5 είδη των ευχών. Είπα ότι θα κάνω τελευταία εργασία. Τέλος πάντων. Θα κάτσω να κατεβάσω και άλλα Furby. Γιατί μου άρεσαν πάρα πολύ και τώρα που ανοίξαμε και τα clubs θα είναι πιο εύκολο. Εντάξει, θα βάλουμε ένα, ας πούμε. Αν και είναι και χάλια, 2. Όχι ρε φίλε, όχι. Πού το πάω? Πόσο έχω κάνει? Εντάξει, φτάνω. Εντάξει. Και θα ψηφίσουμε μέχρι να πάρουμε το βραβείο. Θα το κάνω μια στα γρήγορα και τα λέμε. Ωραία, τελειώσαμε την εργασία, πήραμε τις μπότες. Και αυτό ήταν το βίντεο, ελάτε να ψηφίσουμε και λίγο μαζί. Ναι. Μέχρι να πάρουμε το δώρο. Το καλύτερο πρέπει να βρούμε. Και πήραμε ένα Star Coin. Wow. Θα ψηφίσουμε άλλη μια φορά. Και επειδή βλέπω ότι δεν προλαβαίνουμε, κάντε ένα like, ένα comment για να δω αν σας άρεσε. Δεν ξέρω αν με ακούσατε, κάντε ένα like, ένα comment για να δω αν σας άρεσε ή όχι και ένα subscribe.